Γεια σας παιδιά, είμαι ο Leslie και σήμερα παίζουμε Blue Nation επεισόδιο 4 και πώς περίμενα αυτό το επεισόδιο. Γιατί ήμουν μαζί με τον Celtics, ξέχασα τον. Πολλές φορές μπορεί να μην τον ακούτε. Θα είναι επειδή το ίντερνετ του αυτές τις μέρες είναι κάπως. Τέλος πάντων, κάτσε να δω αν έχω ξεκινήσει record. Έχω ξεκινήσει record. Και ήθελα να πω ότι ήθελα να κάνω τόσο πολύ αυτό το βίντεο γιατί δεν μου αρέσει να κάνω builds εκτός βίντεο. Είναι σπαστικό. Και απλά δεν κρατήθηκα και έκανα κάτι μικρό. Ένα μηχανισμό. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα μιλάς, δεν θα σε ξενέρω τόσο. Δεν είμαι ξενέρωτος, είμαι ο πιο χαρούμενος άνθρωπος σε όλο τον κόσμο. Δεν μπορείτε να Λοιπόν, βρείτε πιο χαρούμενο άτομο. το έχω κάνει αυτό. Πατάς, ανοίγει αυτό, ανοίγει εκείνο το μοχλό και ανοίγει το κάτω. Με στον πάρεις. Μόνο που δεν άνοιξε. Να το. Ναι, σε σνομπάρει γιατί δείχνει το μηχανισμό τώρα. Πέφτεις. Γιατί ρε σνόμπερ. Μετά το κλείνεις. Το κλείνεις, λέω. Το κλείνεις έτσι. Για να μην αφήσεις στίγματα. Και έρχεσαι γιόλο. Σκάσε τώρα, δείχνει το μηχανισμό. Γιόλο. Και από εδώ. Γιόλο εδώ πέρα. Και από εδώ. Γιόλο εδώ πέρα. Εντάξει, άμα κάνεις τον κύκλο θα είναι πολύ πιο γρήγορα. Τέλος πάντων. Ναι. Γι' αυτό. Okay. Λοιπόν, σήμερα σας έχω έκπληξη. Σήμερα θα κάνουμε το chest. Για κάποιο λόγο το mousepad μου... Να το bug το ίδιο. Τρίψτε το λίγο στο πάτωμα, μπορεί να φτιάξει. Και το μόνο που δεν έχω φτιάξει ακόμα είναι να πέφτω και να κλείνω και αυτό. Το οποίο δεν ξέρω πώς το κάνω και το κάνω έτσι την τύχη καμιά φορά. Δεν το έχω. Το έκανα. Οκ, λοιπόν. Και θα πάρουμε υλικά. Θα έρθεις και εσύ να με... Όχι να με βοηθήσεις. Να παρέα, να μου λες και καμιά ιδέα, τίποτα, άμα θέλεις. Εγώ να ξέρετε δεν κάνω βίντεο γιατί θέλω καινούργια οθόνη. Ακούς? Λοιπόν, εγώ τι να ακούσω, εγώ δεν χρειάζομαι να ακούσω. Το ξέρω. Το πάτησα, έλα εδώ. Όπα. Τι είναι, Λοιπόν, θα... ο τείχος. Τι Με να... σκοπέρνει και ο τείχος. Λοιπόν. Και με σκοτώνει ο τείχος. Λες να χρησιμοποιήσω το quartz. Δεν ξέρω. Κάτσε να δω άμα θα πάω πιο γρήγορα από εδώ πέρα. Βασικά όχι, θα χρησιμοποιήσω... Ναι. Βασικά όχι, θα χρησιμοποιήσω stone bricks. Και δεν ξέρω κάτι άλλο. Θα δείξει. Θα σε βοηθάω. Θα σε βοηθάω. Δεν έχω κάτι άλλο να κάνω, οπότε θα σε Για πάθε ρε, κόλλησε το κουμπί ρε βλάκα, δες εδώ. Τέλος πάντων, κόλλησε το κουμπί. Ή όχι, λάγκαρα. Λοιπόν, είναι όμορφο σου. πήρε μπάγκαρα. Τι παίζει. Ένα disconnect στα γρήγορα. Δεν το είδατε καν αυτό. Όλο. Μου αρέσει που λέξει στα γρήγορα, ένα δεν μπαίνει. Παίζει. Και επιστρέψαμε. Ναι, επιστρέψαμε. Χωρίς... Γιόλο. Φύγε από εδώ ρε. Φύγε. Πεθαίνω. Δεν πεθαίνω. Μπορείς να αφήσεις το μηχανισμό μου να το χρησιμοποιώ εγώ μόνο. Εντάξει, πλάκα κάνω. Ο μηχανισμός είναι για όλους, τον έφτιαξα για όλους, για τη διευκόλυνση όλων. Το χρησιμοποιώ συχνά. Μην την κλείνεις την πόρτα, μπαγκάρι, άστα ανοιχτή. Πιο όμορφο είναι έτσι τουλάχιστον. Λοιπόν, σκάβουμε γύρω τα μπλοκ. όχι, το έχω σκάψει ήδη. Τέτοια απόσταση θα είναι, πιστεύω. Α, ναι, ένα μπλοκ. Πάμε. Οκ. Αλλά προσοχή λοιπόν, από εδώ, γιατί έχω redstone στο μηχανισμό πάνω και ξέρω ακριβώς που είναι τα μπλοκ. Το έχω σπάσει το redstone στο μηχανισμό εκείνον τουλάχιστον πόσες φορές. Κάτσε να δω, επιστρέψαμε ή επιστρέψαμε μόνος μου. Εντάξει, επιστρέψαμε μαζί. Επιστρέψαμε ή επιστρέψα μόνος. Υπήρχε περίπτωση να είχα επιστρέψει μόνος μου γι' αυτό. Τσίβι, πόσο το αγαπάω. Λοιπόν, θα το κάνω σε στυλ όπως θυμάσαι που στο creative που έχω. Κατάλαβες. Αυτό είναι το μεγάλο η τρύπα που έχουμε κλείσει, ρε φίλε. Το μεγάλο η τρύπα. Το μεγάλο η τρύπα. Λοιπόν, θα πάρεις. Πάρτα ρε. Λοιπόν, πάρε αυτό το stack. 2 stack έχω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο τόσα λίγα. Κάνε τα μισά stairs.
Ποιο λόγο. Δεν ξέρω καν αν θα μου βγει με αυτά τα item. Λοιπόν, λες πως θα το κάνω chest, trap chest. Και θα το κάνω σε τέτοιο στυλ. Από εδώ Κάνω και από εδώ πέρα, και έτσι. Δεν θα φτάσουν. Θα πάω να πάρω κι άλλα. Έτσι πως το κάνω εγώ κάνω. Αρχικά και μετά το design το βλέπω. Θα το κάνω ένα μπλοκ πιο εδώ. Φύγει λίγο. Ολαρά φίλε μου. Εγώ τα έκανα όλα τα μπλοκ τελικά. Άκουσα κολαρά. Κολαρά. Γιατί τραγουδάω. Αυτό ήταν. Να κάνω άλλα. Να κάνω κι άλλα. Μπορείς να πας να φέρεις από κάτω. Εδώ πέρα γιατί το κάνεις. Περίμενε. Τα σπάσα! Πιστεύω να σπάσεις το redstone. Όχι ρε. Σπαστικό αυτό πράγμα. Μη βάζεις κανένα μπλοκ εδώ πέρα. Αμαρτία. Πάω να φέρω. Πάνε φέρε κι άλλα. Φέρε stone bricks. Θα φέρω ό,τι θέλεις. Λοιπόν, το design θα δω πώς θα το κάνω εδώ μέσα. Ό,τι θέλω θα φέρω. Έχουμε αρκετό χρόνο. Stone brick stairs. Το βίντεο θα βγει γύρω στα 20 κάτι λεπτά. Πάλι λογικά. Και έχω και πολλά σχέδια για τα επόμενα βίντεο, οπότε λογικά θα κάνω 2 βίντεο μαζί τώρα. Θα γυρίσω και τα 2 και το ένα θα ανεβεί τώρα. Τώρα ανεβαίνει το βίντεο, με το γυρνάω. Του κάνω έτσι και το ανεβάζω. Ούτε οι γκρέμες δεν κάνουν έτσι. Μόνο εγώ. Τώρα μιλάω μόνος μου γιατί ο Celtics έχει πρόβλημα με το ίντερνετ. Και έχει κλείσει και από το Skype. Ήρθε από το Skype. Δεν πειράζει. Εσύ να σε καλά. Δεν θα την πετύχω ότι... Πού θα πάει? Όχι γάμο. Τι έπαθες? Και τώρα όσοι δεν καταλάβατε, σπάω το χώρο για τα chest. Όσοι είστε έτσι, καταλαβαίνετε από τη δεύτερη φορά και μετά. Γιατί εκεί πέρα να υπάρχει κενό? Ούτσαλς. Όλοι. Δεν μιλά σε κανέναν όσοι είσαι μαζί μου στην κλίση. Και εδώ θα χρειαστεί μπαλώματα ρε φίλε. Θα έρθεις ποτέ εσύ εδώ πάνω ή έτσι? Έτσι. Πρέπει να κάνω μπαλώματα τώρα, περίμενε. Λίγο. Βρήκαμε το σπίτι του Τίντους. Σερβερ. Μη περίμενε. Δεν ήταν γκρίβ ρε. Απλά κάναμε κάποια πύλα. Έχει βάλει κάποια, πώς λέγονται τα μπλοκ αυτά? Αόρατα. Τέλος πάντων, έχει βάλει κάποια τέτοια και πήγαμε εμείς, κάναμε κάτι πύλαρα από δίπλα τεράστια και μπήκαμε μέσα απλά στο σπίτι του έτσι. Αλλά δεν σε αφήνει να κάνεις κάτι γιατί είναι protect. Τέλος πάντων. Δεν ήταν εκεί ρε, αλλιώς θα μπορεί να μας άφηνε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι ο Μάριος έπεσε και πέθανε από το πιλάρ. Και πάλι καλά που είχα Enderpearl και σκαρφάλωσα στη στέγη του Τίντους και πήρα τα items. Γιατί με έκλεισες, είπαμε με έκλεισες. Λοιπόν, θα το ομορφύνω αυτό, δεν το αφήσω έτσι. Να. Chest, trap. Θα βγει μια σειρά, γιατί δεν θέλω 2 σειρές. Καταλαβες. Για γκόρι. Όταν σου μιλάω δεν θα γράφεις. Καταλαβες. Βάλω τέτοιο που έχω μπόλικο. Δείτε πόσο κουάρτς μάζεψα. Πήγα μία φορά. Σνό είναι αυτό. Όχι, 2 φορές πήγα. Εντάξει, μπορείς να μην... Τι? Γιατί αλλιώς από εδώ δεν μπαγκάρει και δεν ανεβαίνει σε αυτό το μπλοκ εδώ πέρα. Μη τη Θεέ μου, σκάσε μια φορά κι άσε με να κάνω τη δουλειά μου όπως θέλω.
Όταν σε λέω μπαγκάρι, κάτι ξέρω. Οκ. Εγώ καθυστερημένο, εσύ μου χαλάς τη σκάλα. Η σκάλα μου, ρε. Το πω στον τίτλο, ρε, τώρα θα δεις. Θα φας ένα μπαν. Μου κρύβαρες τη σκάλα, ρε. Θέλω καινούρια. Λαδωμένη. Να γλιστράει όταν κατεβαίνεις. Κατάλαβες. Άκουσε εκεί. Λέμε κοντό, ρε. Και στήκαμε. Και τι σου βγήκε. Του μου βγήκε Feather Falling IV. Το ξανάβαλα στα ποτάκια μου και πάλι δεν δουλεύει. Εμένα ευτυχώς δουλεύει το Feather Falling. Είναι το μόνο που θέλω να δουλεύει. Δεν δουλεύει το Death Rider. Αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, το Respiration σε όλους δουλεύει. Δεν μου φέρεις αυτό το μπλοκ που βάζω γιατί δεν έχω πάρει αρκετό. Έχω απεριόριστο. Και εγώ έχω πάρα πολύ, αλλά δεν έχω πάρει αρκετό. Μόνο 2 στακ πήρα. Ο Χαζούλης. Φίλε, θα βγει ωραίο. Έχει το κάτι. Έχει το building μου. Πώς να μην βγει ωραίο. Θέλεις φωνικά. Κιτ, πάνω, πάρτα, Δημήτρη με λένε. Τι δεν τα παίρνει Γιατί είμαι snob. Φύγε ρε. Φύγε ρε. Τα πήρες. Όχι. Δεν ξέρω. Φύγε. Δεν τα πήρα. Περίμενε, μην γίνεις snob τώρα. Snob dog. Snob dog. Snob cat. Γιατί σε είπα snob cat. Είναι κάτι σαν το snob dog. Ταραραραρα. Smoke weak motherfucker. Ταραραραρα. Γιατί στο βίντεο εγώ λέω ότι να είναι. Σήμερα. Και σε όλο μου το βίντεο λέω ότι να είναι. Γιατί τα έβαλα αυτά τα μπλοκ αφού πρέπει να σπάσω αυτά τα. Κάνε εσύ την άλλη μεριά, μην με βλέπεις. Άντε, δεν θα βοηθήσεις. Πάνε κι άλλα. Ποια σπάω, αυτά σπάω. Αυτά σπάω. Αυτά... Όχι, ποια σπάω, αυτά σπάω. Αυτά... Όχι. Αυτά σπάω, καριολάκι. Δεν μπορώ να μαλώσω με τον εαυτό μου. Κοίταξε, θα φαίνεται λίγο απ' έξω, θα τον μπαζώσουμε όμως, έτσι. Δεν υπολόγισε το έξω. Όσο εγώ μαλώνω με τον αδερφό μου, τι θα κάνεις. Ένα fail, ούτε καν ένα fail block. Γιατί τα άφησα όλα αυτά. Όλα αυτά τα block. Γαμώ. Ξεκολουθεί να μου τη δίνει αυτό το μέρος εδώ πέρα. Γιατί αυτό εδώ πέρα είναι το τέτοιο. Το μπάλωμα που κάναμε. Γιατί drop frames. Δεν έχω drop frames. Εγώ. Έτσι νομίζω. Wooden ή wood είναι. Surprise, motherfucker. Θα το καλύψουμε αυτό, μην το βλέπετε έτσι, μην το βλέπετε. Όχι, μύρε. Όχι ρε, αυτό το αφήνουμε για τον Γιάννη. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Γιάννης, κάστε. Απλά θα μας βοηθήσει λογικά. Ευχαριστώ που με κλείδωσε απ' έξω. Ταρανταραντά. Ρε γάμο. Τη σιάσω παπούλης. Έχεις ένα στέρι, βάλτε εδώ πέρα. Και γάμο μην αφήνεις τα arrows εδώ πέρα με το infinity. Θα κάνω κανένα... δεν σε ξαναπαίρνω για βοήθεια, είσαι ηλίθιος, τέρμα. Το έχεις τερματίσει φίλε το πράγμα. Το είδα.
Αλλά εσένα έψαχνα και νόμιζα ήσουν από πίσω βριά. Το είδα γάμο τη θεία σου. Ελπίζω η θεία σου να μην δει όλο το βίντεο. Αλλά πού θα ξέρει ποια θεία εννοώ η θεία σου. Μην βάζεις από κάτω, τζάμπα τα βάζεις. Λες και θα φαίνονται. Λοιπόν. Λες και έχουμε. Έχουμε, λες και. Το στέρι το βάλεις εκεί πάνω. Το βάλεις. Το καλό που σου ήθελα ήταν να το βάλεις. Αφού το... Το dirty to me. Λοιπόν. Warning, hiking, counting. Τι ήταν αυτό. Τέλος πάντων, κάτι μου είχε βγάλει το OBS. Λοιπόν, σπάς το πάτωμα. Όλο. Θα το κάνουμε κάτι. Θα πάω να πάρω και blocks. Εγώ κάνω record, εσύ έχεις drop frames. Wow. Λουλούδια. Πατήσω βίλο. Δεν ξέρω τι. Ευχαριστώ που με βοηθάς. Σε κάνω διάσημο, σκάσε. Πού με κάνεις διάσημο. Γιατί τι λες, μιλάω με τον Lerflip. Και σε λέει άλλος ποιος είναι ο Lerflip. Ο YouTuber. Κάτσε. Περίμενε. Αυτό το blog ταιριάζει. Δεν ταιριάζει με αυτό το blog. Τι να κάνω το πάτωμα, πρελούκι. Τι να το βάλω. Cobblestone και αυτό το ωραίο. Κάτσε να κατέβω. Γεια σου, Ποπούλης με το Stonebrick. Λοιπόν, δες. Τι λέω. Λέω να δοκιμάσω έτσι, κάτσε. Όχι, φύγε. Κατάλαβες τι εννοώ. Αλλά θα το στρώσω μετά λίγο. Και έφυγες. Μπράβο. Το κοιτάς έτσι, θα το φτιάξω μετά λίγο πιο ωραία, θα το βάλω το blog. Αλλά θα το αφήσω έτσι. Όχι. Έχεις τόσο Stonebrick. Έχουμε. Τώρα μου το λες να έχω βάλει όλο το Stonebrick. Γιατί είμαστε τυφλά να έχουμε torch. Όπα. Yeah. Το μόνο μπλοκ που δεν θα σπάσουμε είναι αυτό, οπότε έβαλα εκεί πέρα πάνω. Τώρα θα πάει να σπάσει το crafting table ο ανάπηρος. Τίποτα. Θα το τελειώσουμε αυτό το chestroom σε αυτό το βίντεο. Γάμω τη θεία σου. Έχασα ολόκληρα πόσα 5 torch. 5 ρε, τι 4 με κλέβεις. Ωραία, φέρ Stonebricks. Βασικά εσύ θα βάζεις Stonebricks, εγώ θα βάζω τα άλλα. Τα βάλα. Βασικά κάτσε, βάλε μια τα Stonebricks, να δω πώς θα φαίνεται. Όχι πώς θα φαίνεται, πώς να τα ταιριάξω. Πού και πού και πού. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, είναι αυτά τα σπίτια που κάνω εγώ. Το ένα συμπίπτει με το άλλο μέρος του σπιτιού και δεν ξέρω. 15 λεπτά τραβάω. Οκ. Πόσο δεν ακούστηκε έτσι. Δεν το ακούσατε αυτό. Δεν το ακούσατε, σκάσε. Δεν τραβάω 15 λεπτά. 3 ώρες τραβάω. Λες, θα βάλω glowstone εδώ πέρα σε αυτά. Το έχω βάλει, αλλά σκέφτηκα να βάλω glowstone. Αλλά το glowstone δεν ταιριάζει με αυτό. Έχω πάρει. Ρε... Οκ, εκείνες. Θα το βάλω έτσι λίγο πιο... έτσι. Και θα βάλω και φωτισμό... Εδώ κάτω θα δοκιμάσω glowstone, περίμενε. Το έχω βάλει. Νομίζω εδώ είναι. Yeah.
Θα βάλω random glowstone blocks. Στο ουρανό, ρε. Λοιπόν, δεν σπάει το ουρανό. Όχι, αυτό φοβόμουν. Αυτό φοβόμουν. Θα σπάσω. Λοιπόν, θέλει προσοχή πώς θα σπάσουμε το από πάνω. Ένα. Αλλά αυτό θα μείνει σε μένα. Λοιπόν, αυτά τα τέτοια μην τα σπάσεις εδώ. Να. Μηχανισμός. Θα βάλουμε τα μπλοκ. Τον έσπασα. Θα βάλουμε τα μπλοκ και μετά. Αν θα ήθελες να με βοηθήσεις, θα ήταν πολύ καλή ιδέα. Αλήθεια θα ήταν πολύ καλή ιδέα. Κλικ κάνω ρε γάμο, γιατί φοβάμαι. Ρε! Πόσο το ίδιο να το βάλουμε και πάνω. Γάμο, σου λέω πρόσεχε. Εσύ το έκανες. Κάσε. Δεν έσπαγες καν. Πάει ο redstone, μηχανισμός μου. Δεν κάτι θα κάνω. Feliz Navidad. Ω, σε βλέπω. Yo. Για ποιο λόγο έγινε αυτό τώρα? Πρέπει να τον έσπασα και τώρα ανοίγει μόνο από πάνω. Ο Σέλτιξ έχει ξαναβγεί. Δεν πειράζει, το έχουμε συνηθίσει. Λοιπόν. Του ξαναμιλάω. Κρατήσω κακία. Και θα προσπαθήσω να κάνω κάτι με cobblestone walls. Εν τω μεταξύ παίζει, γιατί δεν είναι στο Skype. Μισό λεπτό. Να κάνω κλίση. Okay. Μωρή Λουλού, γιατί δεν ήσουν? Λοιπόν, θα δοκιμάσω κάτι. Όχι. Γιατί το βάλε εδώ? Πάνε ήθελα να το βάλω, βρε. Έλα να βάλουμε το... Καλά, θα δω πώς θα το κάνω. Σκάσε. Βάζεις τον τέτοια. Ισιά σου. Δεν μη πω ποιος, το έχω μάθει. Μετά. Επανακαίνιση είπα. Κάντε ένα ανακαίνιση, επανακαίνιση. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Το voice crack το ίδιο. Μ' άρεσε ο ίδιος που... Πού πήγες? Και θα έχω και φωτισμό εδώ πέρα. Το αποφάσισα μόνος μου. Και πρέπει να φτιάξω και το μηχανισμό εδώ πάνω μετά. Μετά το όρθο. Μπράβο, μίλα μόνος σου. Παρά αυτό, παρά εκείνο. Λες και σε βλέπουνε. Λες και σε βλέπουνε. Έτσι. Κάτσε. Εδώ θα μπει το μπλοκ, άρα... Αυτά θα είναι τα blocks. Οπότε, βάζω τέτοιο. Γιατί εκεί. Εδώ. Εδώ. Τώρα έτσι θα μου το κάνει, ξέρω από πού ξεκινάει. Εδώ. Από αυτό εδώ όχι. Εμένα με βλέπουν, γι' αυτό μιλάω μόνος μου. Okay. Και ναι. Και ναι! Πάρε και αυτό. Οκ. Λοιπόν,
Home για να μην χαλάσω τίποτα. Αχ. Λοιπόν, άντε να τελειώσουμε αυτό το chest που το έχω βαρεθεί τόσο. Γιατί? Τώρα θα έχω να πάω από πάνω να δείξω και τα παιδιά. Βασικά το έχουν δει πως είναι το μέρος εδώ πέρα. Έχει γίνει πολύ έπικο. Δεν πρέπει να βρέχει τώρα, έτσι. Δεν ξέρω καν γιατί την έχω κλειστεί. Γιατί το έβαλα εκεί. Λοιπόν, περίμενε. Έκανα χαζομάρα που έβαλα εκείνο το σλάμπ εκεί πίσω. Να το βάλω. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό τώρα? Αυτό δεν ήταν έτσι. Πίσω. Θα πάθω έμφραγμα, έτσι. Έμφραγμα, έτσι ήταν. Έμφραγμα τώρα, τέτοια ηλικία. Κοίταξε, ωραίο είναι, δεν μπορείς να πεις ότι είναι άθλιο. Μπορείς να πεις ότι είναι πανάθλιο. Δεν ξέρω. Και... Μια χαρά είναι, δεν ακούω κανένα, παιδιά, δείτε πόσο ωραία έγινε. Δεν ακούω κανένα. Είσαι κουφός. Ναι, μου κουφάτηκα. Λοιπόν, θα κάνω ένα μικρό pause εδώ πέρα το βίντεο για να πάω να μαζέψω λίγο wood. Ή έχουμε για να κάνω τόσο chest. Όχι. Λοιπόν, ένα μικρό pause να δω τι θα κάνω με τα chest και επανέρχομαι σε πολύ λίγο. Πάμε πίσω! Έλα ρε, τόση ώρα ψιθύριζες και τώρα που ξεκίνησε το rec δεν έλεγες τίποτα. Α, είναι εδώ κάτω. Λέω, ήθελα να σας ακούσω να ψιθυρίζεις και στο βίντεο. Λοιπόν, θα βάλω τα trap chest εγώ. Καλά. Καλά. Πόσα λεπτά είναι το βίντεο? Θα βάλω τα trap chest. Καλά. Βάλτα. Γαμώτη. Για 2 chest ρε. Ναι, ξέρεις γιατί. Γιατί δεν μέτρησα αυτά τα πλαϊνά εδώ πέρα. Θέλω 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 και θέλω και θέλω και πώς είχαν τα item frames, θυμάμαι με τέτοιο σίγουρα. Κάτσε να πάρω λίγο leather. Κάτσε τις κάνω breed πρώτα. Λέμε ο Κοντόρος, ο Αγελάδος, με κοιτάει περίεργα. Ποιος σε κοιτάει περίεργα? Nether wart. Τι να το... Τι ήθελα να δω. Α, θέλω να βάλω τις πατάτες να ψήνονται. Αυτό ήταν 720. Όχι 360 no scope. Copyright. Τουρουρουρουρου. Ρε φίλε, είδα ένα σκουίτ μες στη θάλασσα και νόμιζα πως ήταν αράχνη. Και το έφαγες? Ναι. Είπες τις έκανες breed, Ναι. Αλλά άσε καμιά, έτσι. Αλλά έχεις looting. Άσε καμιά, μην μείνει μόνο το παιδάκι και κάνουν τα αδέρφια μεταξύ τους. Ξέρεις εσύ. Βασικά όλα ξεκίνησαν. Όλα ξεκίνησαν από 2 αγελάδες. Τουρουρουρου. Και μετά η μάνα την αδερφή και η αδερφή τη μάνα και ξέρεις τι γίνεται. 24-25 έκανα μαλακία, δεν ανοίγουν τα chest από πάνω, τώρα το είδα. Τι θα βάλω από πάνω? Τι θα δω και θα το κάνω pause, λοιπόν, περίμενε. Κάνω βίντεο αν δεν σε πειράζει. Οκ. Κάνω βίντεο. Ωρε φίλε. Καιρό να περάσω έτσι τόσο ωραία σε βίντεο. Έχεις να περάσεις σοκ. Πανικό κρίσης ρε φίλε. Γιατί περνάς ωραία όταν χάλας το δικό μου το βίντεο. Και ξέχασα πόσα item frames θέλει. Άντε γεια. Άντε γεια. Μη με πείτε ανάπηρο. Απλά ήμουν συγκεντρωμένος.
Ξανά από την αρχή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 39, κάνε item frames λίγο. 39 θέλω. Καλά. 39 item frames θέλω. Εσύ που χτυπάς παλαμάκια. Βάτω στον κόλ. Και θα σκοτώσω αυτό το squid γιατί με έβριζε τη μάνα πριν. Παιδιά, δεν το μπορώ άλλο. Πόσες φορές τον έχω πει να μου κάνει τα item frames που θέλω. 2 λεπτάκια. 2 λεπτάκια, όχι παραπάνω. Ούτε 2 λεπτάκια. Θα μου κάνεις γάμο το... Εσύ και ένας creeper, ρε φίλε, και οι δύο με ζητάτε να κάνω αυτό που θέλετε. Κάνε αυτό που θέλω. Μη σου μακερώσω. Τα μακεράς εγώ εσένα πρώτο όμως. Έλα ρε, τελείωνε. Θέλω να μην βγει 30 λεπτό το βίντεο γάμο. Έλα τώρα, μην κλάψεις. Δεν θα κλάψω, θα σε σκοτώσω. Μακερώσει, Celtics, εγώ, καρδιά μέσα, χώσει, μακέρι, όλο μέσα. Τελείωνε. Καλά. Με κοροντεύει ρε, μα. Α, δεν σας έχω πει, εσύ τι μοιάζει το σπίτι του. Καβουροπάτι. Δεν το ακούσατε. Καβουροπάτι. Δεν είναι ίδιο με το καβουροπάτι. Ρε φίλε, σπίτι ήταν να γίνει, αλλά έγινε καβουροπάτι. Εγώ να βάλεις και τον μπόμπ σου γκαράκι. Να βάλεις και τον καλαμάρι, μια ταμιακή εκεί πέρα. Και να πουλάς τέτοια. Πώς λεγόντουσαν? Καβουροπάτι. Καλά. Τι ανεβαίνω που να είναι. Έχω τρελαθεί φίλε, τόση ώρα περίμενα να μου κάνεις item frames. Θα στείς. Εγώ μακερώσει εσένα, έρχεται βάλει item frame και εγώ κάνει boom boom τσάου τσάου. Κοίταξε, δεν είναι άθλιο το chest room, είναι ωραίο. Καταρχήν είναι τεράστιο, οπότε θα έχω άνεση. Οπότε μπλα μπλα μπλα. Πλάκα κάνει. Γιατί ήρθα από εδώ, μπορείς να πατήσεις το κουμπί αυτό και μπάμ ο Celtics. Γεια σου. Γεια. Καιρώσει. Τσιου τσιου μπαμ μπαμ μπου χα χάι. Χάι. Δεν σε είδα. Το ζάκι του είσαι. Φέρτε να τα βάλω εγώ. Τα έχω άχτη. Γιατί δεν μπορώ να βγω ρε. Εδώ πέρα δεν παίζει. Α, βγάζει. 1,8 είναι αγόρι μου. Πόσα έκανες 39 ή με κοροντεύεις? Δεν σε κοροντεύω. Λοιπόν, οπότε δείτε πόσο όμορφο έχει γίνει χωρίς πλάκα. Εμένα μ' αρέσει. Και τους Celtics από ό,τι ακούω του αρέσει. Ναι. Απλά δεν μπορεί να μιλήσει. Μου... Γαμώ. Πώς το έκανα αυτό. Απλά μου γκρίζει. Λοιπόν, οπότε αυτά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Likes. Γαμώ. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Άμα σας άρεσε το βίντεο. Και κάντε και ένα thumbs up. Δεν ξέρω τι να βρω. Λοιπόν, όχι. Ακολουθήστε με στα παρακάτω πράγματα που έχω στο description. Ξέχασα πώς λέγονται τώρα γι' αυτό. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Το οποίο θα το γυρίσω μετά από αυτό. Οπότε τα λέμε την επόμενη φορά. Δεν είναι ωραίος αποχαιρετισμός αυτός. Ακόμη το έχεις. Ναι. Oh. Και δεν θα το κόψω. Οπότε τα λέμε.